παιδιά ήτανε μια φρεγάτα. Κλάρο τη λέγανε, κάνε μια καντιλίτσα. Κλάρο τη λέγανε, κάνε μια ψαλιδιά. Στο πρώτο της ταξίδι, παιδιά, στο πρώτο της ταξίδι, όλα πάνε καλά, κάνε μια καντιλίτσα. Όλα πάνε καλά, κάνε μια ψαλιδιά. Άνθρωπος, οικέτης, πρόσφυγας, εκδιωχθής, ανέστιος, αυτοβούλος ή μη, τώρα, πριν, πάντα, εσχύλος, οικέτιδες, εισαγωγή, Ιώ, κόρη του βασιλιά του Άργους Ίναχου, ήταν η αίρια της Ήρας, όταν ο Δίας την ερωτεύτηκε και μη του αρνηθείς του Διός του έχοντος την εξουσία και την δύναμη. Παρόλα αυτά η Ήρα από ζήλια την μεταμόρφωσε σε αγελάδα. Κυνηγημένη Ιώ από μια αλογόμυγα τον Ίστρο περιπλανήθηκε σ' όλη τη γη, ώσπου έφτασε στην Αίγυπτο. Εκεί ξανά γίνε άνθρωπος και με ένα θεϊκό άγγιγμα, μια επαφή μόνο του Διός εγέννησε τον έπαφο. Έτσι γίνονταν τα πράγματα τότε, μόνον με επαφές και με κρίνους. Από αυτόν προήλθε η Λίβια, η οποία γέννησε τον Βήλο. Ο Βήλος απέκτησε 2 γιους, τον Δαναό και τον Αίγυπτο. Αυτοί απέκτησαν από πολλούς διαφορετικούς γάμους 50 κόρες ο πρώτος, τις Δαναίδες, και 50 γιους ο δεύτερος, τους Αιγύπτιους. Η πολυγαμία, όπως βλέπετε, ανθούσε και ήταν, εννοείται, αντρική υπόθεση. Οι γη του Αιγύπτου θέλησαν, έτσι από νιάξιμο, από αγάπη ίσως, να παντρευτούν τις εξαδέλφες τους, Δαναίδες, και όταν αυτές αρνήθηκαν, θεωρώντας το γάμο ωφελημιστικό αλλά και ανίερο, οι άρενες Αιγύπτιοι επεχείρησαν να το κάνουν με τη βία. Μη του αρνηθείς των εχόντων την δύναμη και την εξουσία. Οι Δαναίδες, νιώθοντας απέχθεια για τέτοιο γάμο, απέδρασαν με τον πατέρα τους και οι Αιγύπτιοι τους καταδίωξαν. Πάει το νιάξιμο και η αγάπη. Μετά από πολλές θαλάσσιες περιπλανήσεις και τρικυμίες κατέληξαν πρόσφυγες στο Άργος, την πατρίδα της πρώτης μητέρας τους, Ιώς, για να ζητήσουν άσυλο, προσπέφτοντας οικέτιδες στο νεαρό, ανασφαλή και αναπτυξιακό βασιλιά της χώρας, Πελασγό.
κυνηγημένων, βλέμμα πονετικό να ρίξει στο κοπάδι μας, που αρμένισε το πέλαγο, κινώντας απ' τους αμμουδερούς γυαλούς του Νείλου. Φύγαμε, αφήνοντας τη θεϊκιά γη, που με τη Συρία γειτονεύει, όχι για φόνο εξορισμένες, με του λαού τη γνώμη, αλλά απ' το μίσος για συγγενείς μας άντρες και τη φρίκη για γάμο τροπιασμένο, με του Αιγύπτου τους άθεους γιους. Κι ο Δαναός πατέρας, σύμβουλος και μπροστάρης στο παιδιό μας, αφού τα ζήγησε όλα, τα αποφάσισε, πως πιο καλός τα βάσανά μας θα ήτανε, γοργοτάξιδα περνώντας τη θάλασσα, να βρούμε ραξοβόλη στο Άργος, όπου εδώ η γενιά μας ταχαίρε πως αργώθηκε, απ' του Δία το άγγιγμα και τη Θεία Πνοή, απάνω στην ιστροπλάνη τη Δαμάλα. Και σε ποια χώρα, πιότερο από τούτη καλόβολη θα ερχόμαστε, βαστώντας κλαδιά οικεσίας, με μαλλί ζωσμένα. Ω πόλη και ο γης, νερά ξάστερα, μεγάλη θεή του εθέρα, και του άδη πολυσέβαστοι δαίμονες, των τάφων αφέντες, και τρίτος εσύ, Δία Σωτήρα, που σκέπτεις τα σπίτια των δικαίων ανθρώπων. Δεχτείτε, προσπέφτουμε ηγέτησες, με της χώρας το φιλεύσπλαχνο πνεύμα, το γυναικείο κοπάδι μας. Και το αλήθεο πλήθος των γιών του Αιγύπτου, προτού στα κρογιάλι πατήσει το αμόστρωτο, σβρώξτε με το γρήγορο πάλι σκαρί τους μεσοπέλαγα, να βρουν εκεί κακοχήμονες μπόρες, ανέμους, βροντές, αστροπελέκια, και στην άγρια μανία της θάλασσας να χαθούν, πριν μας πάρουν γυναίκες τους άθελά μας, τη συγγένεια πατώντας και του ύψης του νόμου το δίκιο. Έτσι τώρα εγώ, με πένθυμους σκοπούς ιονικούς, τα μελαμψά ξεσκίζω τρυφερά μαγουλά μου και την αμάθητη καρδιά πνίγω στα δάκρυα. Τον ανθό συνάζω του μυρολογιού, γιατί με ζώνει σύψυχην ο φόβος. Μήπως αυτό μου το φευγιό από την αέρια γη, κανείς δικός μου δεν με προστατεύσει. Όμως Θεοί, προστάτες της γενιάς, πρόθυμα ακούστε μας, της μοίρας κι αν είναι το δίκιο να μην μας λάχει ολάκερο, τότε την ανομία χτυπώντας, δίκαια κρίνετε τους γάμους ετούτους. Και ακόμα κι όσοι στον πόλεμο κακοπαθαίνουν, κυνηγημένοι βρίσκουν προστασία στους θεοσέβαστους τρανούς βωμούς, που ψάχνουν φλογά το αστροβολά στα σκότη, φέρνοντας τους εφήμερους ανθρώπους σκληρή και μαύρη τύχη. Σπλαχνίσουμε βουνίσια πλοία χώρα, νιώθεις ο γη, τη βάρβαρη φωνή μου. Να δες, αμανωτά μπροστά σου ξεσχίζω τα σιδόνια πέπλα. Πλήθος ορεύουν στους θεούς θυσίες ηγνητοί, σαν τους αγγίζει ο φόβος και ο χαμόσκοντος ζυγώνει. Αχ, αδεινά, αξεδιάλυτα και σκοτεινά με ζώνουν. Πού θε το κύμα τούτο θα με βγάλει? Σπλαχνίσουμε βουνίσια βία χώρα, νιώθεις ο γη, τη βάρβαρη φωνή μου. Να δες, απανωτά μπροστά σου ξεσκίζω τα σιδόνια πέπλα. Σπέρμα της σεβαστής μεγάλης μάνας, κάνω απ' το στρώμα των ανδρών και τα δεσμά του γάμου να ξεφύγω. Κι αγνή του Δία η διχατέρα, θέλοντας όσα κι εγώ θέλω, τη σεμνή της όψη γυρνώντας πάνω Θεέ μου, με βλέμμα σπλαχνικό να με κοιτάξει. Και με όλη της τη δύναμη, οργισμένη για τον κατατρεγμό μου, ας με λυτρώσει. Παρθένα αυτή, κι
μένα την Παρθένα. Αλλιώς εμείς, το μελανσό το ηλιοκαμένο γένος, στο δία της μαύρης γης και των νεκρών, που μύριους ξένους δέχεται, θα κατέβουμε βαστώντας κλαδιά οικεσίας, αφανισμένες από κρεμάλα, μιας και δεν στάθηκαν βοηθοί μας, οι θεοί του Ολύμπου. Παιδες, φρονήν χρή, φρόνηση πρέπει να έχουμε, παιδιά μου. Φτάσατε εδώ με φρόνιμο καραβοκύρι, εμένα, τον πιστό γερογονιό σας. Και τώρα πάλι, στη στεριά, είναι ανάγκη να σας φροντίσω και τις συμβουλές μου, λέω, να βάλετε βαθιά στο νου σας. Ορό κόνην, άναυδον άγγελον στρατού, σκόνη πυκνήθωρο, βουβό σημάδι, πως έρχεται στρατός, τριζοβολούνε τροχή πάνω στα ξόνια. Να, ξεκρίνω καβαλαρέους, μασπίδες και κοντάρια και σάμαξες φαρδιές σύμπυκνο πλήθος. Της χώρας τούτης οι άρχοντες θα φτάνουν, από μαντατοφόρους μυδημένοι, για να μας δουν. Μα κι αν ο λαός τούτος, δίχως κακό σκοπό κοντοζυγώνει ή και από την οργήν ερεθισμένος, θαρώ το πιο καλό πως είναι κόρες μου, εδώ, στον αγωνίων θεών τον τόπο, να μαζευτείτε. Πιότερο από κάστρο βαστά γερά ο βωμός, άσπαστη ασπίδα. Εμπρός λοιπόν, βιαστείτε και κρατώντας σεμνόπρεπα στα αριστερά σας χέρια λευκοστεφάνω τα κλαδιά οικεσίας, σύμβολο και τιμή του οικέσιου βία, στους ξένους να απαντάτε όπως ταιριάζει σε πρόσφυγες, με λόγια μετρημένα, ταπεινά και παράκληση γιωμάτα, λέγοντας καθαρά πως το φευγιό μας δεν το έχει βάψει φόνος. Πρώτα απ' όλα, καλά να το θυμόσαστε. Η φωνή σας, φαρετή να μην είναι, μήτε πάλι να δείχνει ανέδεια, με ήρεμο το βλέμμα, κι όψη σεμνή σταθείτε. Πριν της ώρας, ποτέ να μην μιλάτε, ουδέ σε μάκρος, γιατί είναι αψίκορος πολύ ο λαός του τόπου. Και μην ξεχνάτε αυτό, να υποχωρείτε, γιατί ο κατατρεγμένος ξένος είναι πάντα μες στην ανάγκη και δεν πρέπει να έχουν οι αδύναμοι ξεφαρεμένα λόγια. Θρασιστομήν γαρ ου πρέπει τους ίσονας. Στοχαστικά σε γνωστικούς μιλάς, πατέρα. Σ' άξιες συμβουλές σου θα θυμάμαι κι ας μας συντρέξει ο πρόγονος μας Δίας. Βλέμμα πονετικό σε μας να ρίξει. Ω Δία, σπλαχνίσου μας να μην αφανιστούμε. Το λαμπερό σωτήριο φως του ήλιου κράζω, να σπλαχνιστείς θνητούς, ξέρει από τέτοιες τύχες. Να μας παρασταθεί, να μας συντρέξει. Καλά ματάτα λευτεριάς για μας να στείλει. Με ευλάβεια προσκυνήστε τους κοινούς βωμούς όλων ετούτων των θεών και στον Άγιο τόπο να κάτσετε σε σμάρι περιστέρες, περίφοβες από συγγενικά γεράκια που γίνηκαν εχθροί και το δικό τους γένος πασκίζουν να μολύνουν, γιατί όταν πουλί σπαράξει άλλο πουλί, πώς θα είναι αμόλευτο και πώς μπορεί ένας άντρας να λέγεται αγνός όταν με τη βία γυναίκα αρπάξει αφένητά της δίχως να στέργει και ο γονιός. Τα λόγια μου λοιπόν καλά σκεφτείτε και έτσι να αποκρινόσαστε.
που ωραία για μας ο κόπος τούτος να τελειώσει. Ποιο πλήθος είναι αυτό που χαιρετάμε, που φορεσιά ελληνόπρεπη δεν έχει, με πέπλα και στολίσματα βαρβάρων ντυμένο? Τι τα ρούχα σας δεν μοιάζουν αργολικά, μην τα της Ελλάδος στους τόπους. Μα το πώς εδώ, στη χώρα τολμήσατε άφοβα να έρθείτε, δίχως κήρυκες και οδηγούς, μη δε προστάτες, παράξενο είναι. Βέβαια, στον Θεόν μας τους βωμούς μπροστά, βλέπω να έχετε βάλει κλαδιά, καθώς το νοικετών ορίζουν οι νόμοι. Από το σημάδι μόνο τούτο θα έχει κάτι η Ελλάδα να απικάσει. Όσο για τα άλλα, θα μπορούσε κάποιος πολλά να φανταστεί, εδώ αν δεν ήταν ο λόγος σου, για να τα ξεδιαλύνει. Σύντομα και καθάρια θα μιλήσω. Καφιόμαστε πως είμαστε από Τάργος, σπέρματα της καλλίτεχνης Δαμάλας. Και θα αποδείξω πως σου λέω αλήθεια. Δείχνουν απίστευτα όσα λέτε ξένες, πως η γενιά σας από εδώ κρατάει. Μοιάζετε πιότερο με τις γυναίκες της Αφρικής και διόλου με τις ντόπιες. Γιατί στους αγώνιους θεούς μας έχεις έτσι προσπέσει, νιόκοπα κρατώντας λευκοστεφάνο τα κλαδιά οικεσίας? Για να μην γίνω στη γενιά του Αιγύπτου σκλάβα. Από έχθρα είναι η ερωτολογιάζεις? Ποιος θέλει για αυτούς που δούλο τους τον παίρνουν? Μα ο πλούτος έτσι των θυρτών τρανεύει. Και από τους δυστυχισμένους ξεμπερδεύουν. Λοιπόν, πώς θα φανώ μπροστά σας δίκαιος? Στους γιους του Αιγύπτου, μη με παραδώσεις. Βαριά όσα λες, να φορτωθώ καινούργια έχθρα? Όμως η δίκη βοηθάει τους συμμάχους της. Άμα στη μάχη από την αρχή κι αυτή βρισκόταν. Τους στολισμένους τίμησε βωμούς της πόλης. Ιερός με πιάνει φόβος βλέποντάς τους. Βαρύς είναι και ο θυμός του οικές Ιουδία. Οικέτες, στην αιστεία των παλατσιών μου δεν έχετε προσπέσει. Κι αν στην πόλη το μοιάσμα απλωθεί, τότε ας φροντίσει όλος μαζί ο λαός να το γιατρέψει. Μα υπόσχεση σε εσάς δεν θα μπορούσα να δώσω πριν τα πω και στους πολίτες. Το μοίασμα τους εχθρούς μου να χτυπήσει, μα δεν θα μπορούσα να σας συντρέξω δίχως δικό μου κίνδυνο. Ούτε πάλι θα είναι φρόνιμο τούτο, να καταφρονέσω τα παρακάλια σας. Δεν βρίσκω λύση, ο φόβος μου ζώνει την ψυχή. Να βοηθήσω, να μην βοηθήσω, να αφαιθώ στην τύχη. Κοίτα ψηλά, τον άγρυπνο φρουρό που προστατεύει τους κυνηγημένους, όταν προσπέφτοντας τους ξένους, δίκιο δεν βρίσκουν όσο ορίζει ο νόμος. Και Ιουδία, βαριά η οργή προσμένει εκείνους που χωρίς πλαχνιά, στο θρήνο και τις κραυγές των πονεμένων στέκουν. Όμως, αν έχουν πάνω σε εξουσία, σύμφωνα με τις χώρας σου τους νόμους, η γη του Αιγύπτου, λέγοντας πως είναι η πιο στενή σου συγγενής, ποιος τότε θα ήθελε να τους εμποδίσει? Πρέπει και εσύ, για να ξεφύγεις, να αποδείξεις πως η πατρίδα σου κανένα δικαίωμα οι νόμοι δεν τους δίνουνε σε σένα. Αν ποτέ να μην πέσω σκλάβα ποτέ στην εξουσία των ανδρών. Πιότερο διάκοπη φευγάλα, κάτω από τα άστρα προτιμώ, παρά τους μισητούς μου γάμους. Η κρίση δύσκολη, μη με διαλέγεις κριτή σου, είπα και πριν. Όση εξουσία και να έχω, δίχως του λαού τη γνώμη, δεν θα αποφάσιζα γι' αυτά. Μην πούνε ποτέ οι πολίτες, αν τύχει και κάποια μας έρθει δυστυχία, για το ξένο τη χάρη αφάνισε σε όλη τη χώρα. Για μένα φρόντισε ως ταιριάζει και μπροστά της θεοφοβούμενος να γίνεις. Μη με προδώσεις την δυστυχισμένη που με διωγμούς αντίθεους έχω φτάσει απαλάργα στους γυαλούς σου. Γιατί να ξέρεις,
Να ξέρεις. Ό,τι κι αν θα πράξεις. Ό,τι κι αν θα πράξεις. Τα σπίτια σου και τα παιδιά σου κάποτε. Τα σπίτια σου και τα παιδιά σου κάποτε. Θα το ξεπληρώσουν τιμωρούμενα. Θα το ξεπληρώσουν τιμωρούμενα. Με όμοιο τρόπο. Καλά στο χάσου αυτά. Καλά στο χάσου αυτά. Η δικαιοσύνη. Πάντοτε από το Δία κατεβαίνει. Πάντοτε από το Δία κατεβαίνει. Γιατί να ξέρεις, ό,τι κι αν θα πράξεις, τα σπίτια σου και τα παιδιά σου κάποτε θα το ξεπληρώσουν, τιμωρούμενα με όμοιο τρόπο. Καλά στο χάσου αυτά. Η δικαιοσύνη πάντοτε από το Δία κατεβαίνει. Στις οικεσίες μου τις πολλές άκου το τέλος. Ακούω και λέγε. Σε προσέχω. Στη μέση μου έχω ζώνες για τα ρούχα. Ναι, στο γυναικείο ντύσιμο ταιριάζουν. Ξέρεις, ωραία μπορεί να χρησιμεύσουν. Λέγε, τι θες να πεις με αυτά τα λόγια. Αν μια πιστή σε μας υπόσχεση δεν δώσεις. Σε τι λοιπόν θα χρειαστούν οι ζώνες. Τα νέα στα γάλματα θα βάλω. Ενίγματα όσα λες. Ξάστερα μίλα. Θα κρεμαστώ από τους θεούς αυτούς αμέσως. Ο λόγος σου μαστίγιο στην καρδιά μου. Τώρα κατάλαβες που σου άνοιξα τα μάτια. Πηγαίνω εγώ και το λαό της χώρας σε σύναξη καλώντας θα πασχίσω καλή για σας η γνώμη του να γίνει. Και στον πατέρα σου θα πω τι πρέπει να λέει. Ως τότε εσύ να περιμένεις εδώ και παρακάλα τους θεούς μας με προσευχές να σου δωρήσουν όσα ποθείς. Όταν τελειώσω θα ξανάρθω. Ας είναι η τύχη κηπηθώ μαζί μου. Βουλήσια, σέβαστα λιβέρτατο, τι μας προσμένει, πού να πάμε, στη χώρα της Ασίας, υπάρχει τάχα κρυψώνας σκοτεινός. Κόρες μου, θάρρος, απ' τους ντόπιους καλά πάμε. Απόφαση έχει πάρει πια ο λαός τους. Καλό γέροντα Νάκης, που μας φέρνεις τέτοιες χαρούμενες ειδήσεις. Όμως λέγε, πώς πάρθηκε η απόφαση του πλήθους, με πόσες ψήφους νίκησε η Βουλή του. Ομόγνωμα αποφάσισαν οι αργίτες. Έτσι που η γέρικη καρδιά μου πάλι ξανάνιωσε, γιατί τα δεξιά χέρια σηκώσαν όλοι και τρικύμησεν ο εθέρας από την κρίση αυτή. Στη χώρα τούτη, λεύθεροι, μέτικοι να ζούμε πάντα και ασφαλισμένοι με της ασυλίας τα δίκαια και κανείς, ντόπιος ή ξένος, να μην μπορεί από δόθε να μας πάρει. Και αν μεταχειριστεί τη βία, τότες όποιος δεν μας συντρέξει από τους πολίτες, άτιμος να λογέται και από τον τόπο να διώχνεται με του λαού τη γνώμη.
τους χαλκίτες καλές, άντε πληρώνοντας τη χάρη. Κι άποτε ο Δίας ο ξένιος να δώσει, πέρα για πέρα αληθινές να βγουνε, τούτες οι προσευχές εμάς των ξένων. Κι εσείς, διογέννητοι θεοί, τώρα εισακούστε μας, που τέτοιες ευχές μοιράζουμε για αυτό το γένος. Των πελασγών τη χώρα τούτη, ποτέ οι φωτιές να μην την κάψουν, του αχαλήνου του Άρη που λυσάει με τις απέσιες βοές της μάχης και τους νητούς σαλιώτικους θερίζει κάπους. Μας φλαχνίστηκαν, καλόβολοι για μας έδωσαν ψήφο και τους οικέτες σέβονται του Δία, το δύστιχό μας τούτο εδώ κοπάδι. Τριγύρω στους βωμούς τους φεκοβόλους, πλήθος οι πρωτογέροντες να στέφουν. Η χώρα τους καλά να κυβερνιέται, μια και θα σέβονται βαθιά το μέγα ξένιο Δία, που με πανάρχαιο νόμο τα βήματα οδηγάει της μοίρας. Και ευχόμαστε να βγάζει η πόλη στοχαστικούς, ατέλειωτη σειρά πάντοτε βασιλιάδες. Και η Εκάτη Αρτέμιδα τις γένες των γυναικών να προστατεύει. Και σφυλάγει σταθερά τα δικαιά της, η εξουσία που τη χώρα διαφεντεύει και στοχαστικά για το καλό του λαού φροντίζει. Με τους ξένους πριν αρματωθούν για μάχη, θέληση αγαθή να δείχνουν κι όσες διαφορές τυχαίνει να έχουν, δίχως βάσανα μεγάλα να τις λύνουν. Όλες εσείς με τις πιστές σας τις δούλες, θάρρος παίρνοντας, να πάτε στην πόλη που γιαρακά στρατιζώνουν βαθιά θεμελιωμένα. Υπάρχουν πλήθος σπίτια εκεί δημόσια, μα και εμένα μου περισσεύουνε πολλά. Μπορείτε να μείνετε σε αυτά, μ' άλλους αντάμα, για να σας αρέσει πιότερο σε ξέχωρα καθόσαστε. Από τούτο μπορείτε να κρίνετε ό,τι είναι πιο καλό και προτιμάτε. Προστάτη σας εγώ και όλοι οι πολίτες που κιόλας γίνεται έργο τους ό,τι ψήφισαν. Για τα καλά σου τούτα λόγια, βασιλιά θεϊκέ των πελασμών, με πλήθος αγαθά να πλημμυρίσεις, και αφού έχεις τόση καλοσύνη, εδώ να στείλεις τον γενναίο μας πατέρα, τον οδηγό και σύμβουλό μας Δαναό. Τι πρέπει αυτός να αποφασίσει πρώτα,
μείνουμε και ποιος χώρος για μας ταιριάζει. Όπως και στους θεούς του Ολύμπου, κόρες μου, πρέπει να κάνετε θυσίες, έτσι και στους αργίτες πρέπουνε σπονδές και προσφορές, γιατί σταθήκανε σωτήρες μας, χωρίς δεύτερη γνώμη. Αφού τέτοια μας έτυχαν, αξίζει να τους χρωστάτε χάρη από την καρδιά σας και να τους σέβεστε περισσότερο από μένα. Τώρα κι αυτά στα φρένα σας χαράχτε, μαζί με τόσες άλλες του γονιού σας γραμμένες συμβουλές. Κρίνονται οι ξένοι με του καιρού το πέρασμα. Καθένας εύκολα θα ρίξει την κακογλωσσιά στους νιόφερτους και πρόχειρο έχει πάντα λόγο κακό. Γι' αυτό σας συμβουλεύω, μη με ντροπιάσετε, γιατί σε τέτοια βρίσκεστε ηλικία που το βλέμμα τραβάει των ανδρών και δύσκολο είναι να φυλαχτεί καλά η ώριμη οπόρα. Διπλά για μας υπάρχουν τώρα σπίτια. Το ένα προσφέρει ο πελασγός και το άλλο η πόλη, με δίχως πληρωμή να κατοικούμε. Καλά είναι τούτα. Μόναχα κρατάτε τις πατρικές μου συμβουλές, τιμώντας και απ' τη ζωή σας πιο πολύ τη φρονιμάδα, το σοφρονήν τιμώσα του βίου πλέον. Πάντοτε είναι έτοιμος καθένας τους ξένους να κακολογήσει. Όμως μακάρι να έρθουν όλα ωραία. Αν ποτέ οι θεοί του Ολύμπου στάλα να συντρέψουν, τ' άνθισμα πατέρα της νιώτης μου μη σε φοβίζει διόλου. Γιατί αν οι θεοί κάποια καινούρια δεν έλαβαν απόφαση, την πρώτη θέληση μες στο νου μου δεν θα αλλάξω. Με γλίτωσε ο Δίας Βασιλιάς από γάμους ολέθριους, με κακούς, πολυμήσει τους άντρες, καθώς από τα πάθη της γλίτωσε την ιό, αγγίζοντας τη με χέρι απαλό, που γλυκά την εγιάτρεψε αμέσως. Και μακάρι να δώσει τη νίκη στις γυναίκες. Το πιο λίγο κακό το λογιάζω καλύτερο. Ας είναι διπλό. Και το δίκιο να σέρνει ξοπίσω του πάντα το δίκιο. Κι όπως εύχομαι, οι θεοί με τα έργα τους τα περίπλοκα ας μου φέρουν τη λύτρωση. Έρχομαι από το Πακιστάν και έχω μια αμφιβολία. Έρχομαι από τη Σρι Λάγκα και έχω μια αμφιβολία. Έρχομαι από το Αφγανιστάν και έχω μια αμφιβολία. Έρχομαι από την Ερυθρέα και έχω μια αμφιβολία. Έρχομαι από το Ιράκ. Έρχομαι από τη Συρία. Έρχομαι από τη Σομαλία. Και έχουμε όλοι μια αμφιβολία. Έρχομαι από την Αλγερία και έχω μια αμφιβολία. Έρχομαι από το Κονγκό. Έρχομαι από το Σουδάν. Και έχουμε όλοι μια αμφιβολία. Είναι που δεν είμαστε σίγουροι. Μα καθόλου σίγουροι δεν είμαστε. Μα καθόλου. Δεν είμαστε σίγουροι πως θα έχουμε μια δεύτερη ζωή μετά το θάνατο. Πως υπάρχει ζωή μετά το θάνατο. Πραγματικά δεν είμαστε σίγουροι γι' αυτό. Και γι' αυτό προτιμάμε να ζήσουμε όσο το δυνατόν καλύτερα αυτήν εδώ.
ή τουλάχιστον να προσπαθήσουμε λίγο να υποφεληθούμε. Γι' αυτό ερχόμαστε σε εσάς. Και γι' αυτό θα συνεχίσουμε να ερχόμαστε. Εξαιτίας αυτής της αμφιβολίας, της φιλοσοφικής αμφιβολίας, καταλαβαίνετε. Εγώ έρχομαι από το Μαλί ακριβώς εξαιτίας αυτής της αμφιβολίας. Κι εγώ έρχομαι από το Ιράν. Κι εγώ έρχομαι από το τουρκικό Κουρδιστάν. Τώρα ξέρετε. Θα ερχόμαστε στις χώρες σας συνέχεια. Εξαιτίας αυτής της αμφιβολίας. Μας πρόχνει μια δύναμη που είναι πάνω από μας. Στα αλήθεια δεν θέλουμε να σας ενοχλήσουμε, αλλά είναι πάνω από τις δυνάμεις μας. Θα συνεχίζουμε να ψοφάμε στον δρόμο, να πνιγόμαστε διασχίζοντας τη θάλασσα. Αλλά θα συνεχίσουμε να ερχόμαστε. Γι' αυτό μη φοβάστε. Δεν είμαστε φανατικοί. Η αμφιβολία είναι καθαρά φιλοσοφική. Αν είμαστε σίγουροι ότι μετά το θάνατο είναι ο παράδεισος, θα καθόμαστε στα σπίτια μας. Όμως η αμφιβολία μας κατατρώει. Να είμαστε λοιπόν εδώ. Είδαμε στην τηλεόραση πως δεν σας λείπει τίποτα. Ενώ εμείς εκεί πέρα πεινάμε. Είδαμε στην τηλεόραση πως στις χώρες σας κάθε μέρα έχετε φαγοπότη. Ενώ εμείς εκεί πέρα έχουμε πόλεμο. Είδαμε πως εδώ οι πόλεις αδειάζουν το καλοκαίρι γιατί πάτε όλοι μαζί για διακοπές. Και είπαμε, για στάσου να το δοκιμάσουμε κι εμείς αυτό. Θέλουμε κι εμείς να παγκοσμιοποιηθούμε. Θέλουμε κι εμείς να παγκοσμιοποιηθούμε. Να δυτικοποιηθούμε. Να αστικοποιηθούμε. Να εξυγχρονιστούμε. να εκδημοκρατιστούμε. Να φιλελευθερωποιηθούμε. Να ανοιχτούμε στον κόσμο. Να χειραφετηθούμε. Να αποκομπλεσέριστούμε. Να πολιτικοποιηθούμε. Να εκπολιτιστούμε. Να ενταχθούμε. Να αναλάβουμε τις ευθύνες Να μας. αποκτήσουμε επάγγελμα. Να πούμε στην πληροφορική. Να ιδιωτικοποιηθούμε. Να ανελισσόμαστε Να επαγγελματικά. χρεωθούμε στην τράπεζα. Να κοινωνικοποιηθούμε. Να αποφεληθούμε από τη διαβίω εκπαίδευση. Να γίνουμε αξιόφρενοι. Να συνδικαλιστούμε. Να υποβάλουμε Να υποψηφιότητα. ψηφίζουμε. Να διαμαρτυρόμαστε. Να έχουμε σκύλο. Να δουλεύουμε 8ωρο. Και να γυρνάμε μετά στο σπίτι. Να ανοίγουμε το ψυγείο, να τρώμε οικογενειακά. Και δεν θα μας εμποδίσουν τα σηματοπλέγματά σας. Δεν θα μας εμποδίσουν. Είμαστε δεκάδες εκατομμύρια που θα έρθουμε στο τραπέζι σας. Σταματήστε λοιπόν σας παρακαλώ να οχυρώνεστε με σειρματοπλέγματα στην κουζίνα σας. Στην τραπεζαρία σας. Στο μπάνιο σας. Και εμείς θέλουμε να πληθούμε. Γιατί είμαστε βρώμικοι. Μυρίζουμε. Μα την αλήθεια δεν είναι πολύ αξιοπρεπές να περιτυλίγεις ένα ψυγείο με σειρματόπλεγμα. Να σας πω κάτι. Για μπείτε στη θέση μας. Όταν μια χώρα πεθαίνει, δεν μπορείς πια να κάνεις τίποτα. Πρέπει να την αφήσεις να πεθάνει. Γι' αυτό εγκαταλείπουμε τις χώρες μας. Μόνον οι άνθρωποι δεν έχουν μέλλον μετά το θάνατο. Όμως με τις χώρες είναι αλλιώς. Όταν πεθάνει μια χώρα, μπορεί να βγει για πούλημα. Μπορεί να χωριστεί σε κομμάτια και να βγει στον πληστηριασμό. Μπορείτε και εσείς να αγοράσετε κάποια κομμάτια. Ορυχεία. Καλλιεργήσιμη γη. Παραλίες. Δάση. Πετρελοφόρα εδάφη. Έτσι πορεύονται οι χώρες. Με το θάνατό τους έρχεται το εμπόριο. Ενώ για τους ανθρώπους μετά την επίγεια ζωή μένει ένα τάφος. Κι αυτός όχι πάντα. Αφού οι χώρες έχουν πάντα μια ζωή μετά το θάνατό τους, γι' αυτό και εμείς δεν θέλουμε να δώσουμε τη ζωή μας για τη χώρα μας. Προτιμάμε να περιμένουμε. Σε εσάς. Ακόμα και μπροστά στα σειρματοπλέγματα. Έτσι κι αλλιώς δουλειά ζητάμε. Θα μπορούσαμε εμείς οι ίδιοι να απασχοληθούμε στις περιφράξεις σας. Πολύ καιρό τώρα οι πατεράδες μας σκουπίζουν τους δρόμους σας. Καθαρίζουν τις τουαλέτες σας. Βγάζουνε βόλτα τους σκύλους σας. Φύλανε τα παιδιά σας. Για μας λοιπόν, να συντηρούμε τα σειρματοπλέγματά σας, να τα μπαλώνουμε, είναι μια δουλειά σαν όλες τις άλλες. Ειλικρινά, δεν πρέπει να μας φοβάστε. Είμαστε έτοιμοι να μάθουμε πώς να καθόμαστε σωστά στο τραπέζι. Πώς να πιάνουμε σωστά το μαχαίρι και το πυρούνι. Και έπειτα θα μάθουμε και τη γλώσσα σας. Άλλωστε, όλοι μιλάμε λίγα αγγλικά. We are the future. Yes, we can. Don't be afraid. We want to be free. Θα μάθουμε γαλλικά, γερμανικά. Σουηδικά, δανέζικα. Ελληνικά, ουγγρικά, ρουμανικά. Ό,τι καλύτερο υπήρχε στη χώρα μας, το φέραμε μαζί μας. Τίποτα δεν θα χαθεί. Ούτε οι παραδόσεις μας, ούτε η θρησκεία μας, ούτε η πολιτισμική μας ταυτότητα. Θα κάνουμε τα πάντα για να παραμείνει η ανθρωπότητα πολυπολιτισμική. Τώρα είναι η σειρά μας να σας προτείνουμε μια νήπια επανάσταση. Μην πανικοβάλλεστε. Έχετε γνωρίσει κι άλλους. Αυτή βέβαια είναι αλλιώτικη. Με τον τρόπο σας ήδη έχετε δώσει πολλά στην ανθρωπότητα. Την απικιοκρατία. Την αποπικιοκρατία. Τη δημοκρατία. Τον πρώτο παγκόσμιο Τον πόλεμο. δεύτερο παγκόσμιο Τον κομμουνισμό. πόλεμο. Τον ναζισμό. Το φιλελευθερισμό. Τον άκρατο Τον νεοφιλελευθερισμό. εκκληματισμό της Την οικονομίας. Την παγκοσμιοποίηση. ψηφιακή Τη επανάσταση. χολιγοδιανοποίηση της Τη πληροφόρησης. φεσβουκοποίηση της Την επικοινωνίας. κουκλοποίηση της γνώσης. Τη μακροσοφτοποίηση της ανθρώπινης ύπαρξης. Τώρα είναι η σειρά μας να σας προτείνουμε μια ήπια επανάσταση. Ειρηνική. Αργή.
Δεν βιαζόμαστε. Ολόκληρον αιώνα θα κρατήσει. Η αποσυρματοπλεγματοποίηση του κόσμου με τη μετανάστευση. Θα δείτε, θα καταλάβετε. Γιατί μια μέρα θα γίνετε κι εσείς μετανάστες. Πραγματικά είναι η ώρα να μπουν τα θεμέλια για έναν καινούριο ουμανισμό. Τον μεταναστευτικό ουμανισμό. Ποτέ δεν θα σας θέσουμε ανόητες ερωτήσεις που συχνά υιοθετείτε. Του τύπου είστε μαζί μας ή εναντίον μας. Γιατί κι εσείς κι εμείς είμαστε πάνω στην ίδια βάρκα. Και πρέπει να ταξιδέψουμε όλοι στη θάλασσα των διαφορών μας και των διλημάτων μας. Και δεν είναι φυσιολογικό να βάζει συρματοπλέγματα σε μια βάρκα. Ας αποσυρματοπλεγματοποιηθούμε, φίλοι μου. Θα έχουμε σίγουρα μεγάλα κύματα στο ταξίδι μας. Όμως τουλάχιστον είμαστε σίγουροι πως πάνω στα κύματα δεν μπορείς να βάλεις συρματοπλέγματα. Δείξτε μου τα κινητά σας τηλέφωνα. Φαρζίνη ελμομπαϊλάτκον. Μάλιστα. Τα έχετε φορτίσει? Ελμομπαϊλάτ μας χούνε. Ωραία. Λοιπόν, βάλτε το καλά στο μυαλό σας. Αυτά τα πραγματάκια είναι τα πραγματικά σας σωσίδια. Είναι φύλακες άγγελοι για σας. Είναι οι πηξίδες και το διαβατήριο για να μπείτε στην Ευρώπη. Ελμομπαϊλάτ με φτέχταρίνα η φούτου η Λαουρόπα. Τώρα θα περάσετε ένα καινούριο νούμερο στο κινητό σας. Βάλτε το πάνω στη λίστα πριν από όλα τα άλλα. Πριν από το νούμερο της γυναίκας σας, του πατέρα σας, της μάνας σας. Το νούμερο που θα σας δώσω θα είναι αύριο το πολυτιμότερο αγαθό σας. Χάλα ραχανγαϊράλ νούμερο εις δίδι. Χάτου φόβη λίστα. Αλ νούμερ χαϊντά μαχούνε ζούνταν. Λοιπόν, πατήστε. Ράκα μισδίτ χούε. 0039 Σφερ σφερ τλέτη τεσά 029 Σφερ τνέν τεσά 379 τλέτη τεσά πάλι 9 ουκαμάν τεσά και πάλι 9 ουκαμάν τεσά. Για να το ακούσω από όλους. Σουάλε ρακάμ. Τι είναι αυτό το νούμερο? Σουάλε ρακάμ. Είναι το τηλέφωνο τακτοφυλακής στην Ευρώπη. Πάλι καλά. Δεν είναι τελείως ηλίθιοι. Σχεδόν σωστά το είπες. Με μια διαφορά όμως. Η Ευρώπη δεν έχει τηλέφωνο άμεσης δράσης. Αυτό είναι το νούμερο της άμεσης δράσης του νησιού Λαμπεντούζα. Χάιντα ρακάμ, αλσούρτα φιζαζίρι Λαμπεντούζα. Γιατί αύριο το πρωί θα σας αφήσω στα 2 χιλιόμετρα από την ακτή. Και εσείς θα καλέσετε την εκτοπυλακή για να σας βγάλει στη στεριά. Να ξεκινήσετε μια καινούρια ζωή. Έγινε αντιληπτός? Μπούκρα σαμπάχ, μπισίρα Λαμπεντούζα. Άνα σάου φάτρακον, 9 κιλομέτρ μπεΐδα ζαζίρι. Μπισίρ χαϊέτης δίτη. Αριφτχίδ, μαφχούμ. Οπότε το κινητό σας πρέπει να το φυλάτε σαν και τι. Τώρα καλύτερα να το κλείσετε για οικονομία στην μπαταρία. Βάλτε το μέσα στο νάιλον σακουλάκι που σας έδωσα για να κρατηθεί στεγνό. Χαλά σάκρου μομπαϊλάτκον μισεν μπαταρί. Χατού μπελκής νάιλον. Αυτή τη νύχτα το μόνο που έχετε να κάνετε είναι να μείνετε ήσυχοι και να προστατεύσετε το κινητό σας. Αν έρθει ο διάβολος απόψε και σας πει, λοιπόν,
Τι θα μου δώσεις, γιατί κάτι θα πρέπει να μου δώσεις για να σε αφήσω να ζήσεις. Το μάτι σου ή το κινητό σου. Τι θα το πείτε? Αν έρθει ο διάβολος και σας κάνει αυτή την ερώτηση να σας δοκιμάσει, τι θα το απαντήσετε? Izal saitan zeili omu bilkon. Subit konatuni, il mobailatkon, iula iuni, subi illu. Θα του δώσουμε το μάθημα. Μπράβο. Είσαι έξυπνο παιδί εσύ. Από πού έρχεσαι? Από το Πακιστάν. Και πώς σε λένε? Ελιχού. Ήτανε μια φρεγάτα, γλάρο τη λέγανε, κάνε μια ψαλιδίτσα, γλάρο τη λέγανε, κάνε μια ψαλιδιά. Πώς σε λένε? Ελιχού. Κάθισε Ελιχού. Πόσο χρονών είσαι? 18. Πιστεύεις στο Θεό? Ναι. Μπράβο. Είσαι καλό παιδί. Σας? Ναι. Σ' αρέσει κοκακόλα? Ναι. Έλα, πιάσε. Έχεις κινητό? Ναι. Θα μου δώσεις το νούμερο μετά. Ναι. Ξέρεις, δεν έχω πολύ χρόνο. Το ξέρω. Είναι που πολλοί θέλουν να με δουν. Ναι. Ο χρόνος μου είναι μετρημένος. Ναι. Ξέρεις να μετράς Ελιχού? Ξέρω. Για πες μου τότε, γιατί ο Θεός έκανε τους ανθρώπους με δύο πόδια? Δεν ξέρω. Δεν θα μπορούσε να τους κάνει με ένα χέρι, ένα πόδι? Τι να πω, ναι. Όμως ο Θεός με την καλοσύνη του είπε, θα δώσω στον Ελιχού δύο πόδια, δύο χέρια, δύο μάτια, δύο νεφρά, για να έχει ρεζέρβα. Κατάλαβες? Όχι. Ο Θεός θέλησε να μας δώσει μια ευκαιρία. Έχεις δει άνθρωπο με ένα μονοπόδι? Ναι. Έχεις δει άνθρωπο να ζει με ένα μονομάτι? Δεν ξέρω. Ναι. Έχεις δει άνθρωπο να ζει με ένα μόνο νεφρό? Δεν ξέρω. Δεν ξέρεις γιατί αυτό δεν φαίνεται. Αλλά είναι το ίδιο. Σαν να έχεις ένα μόνο πόδι. Μπορεί κανείς να ζήσει όλη του τη ζωή με ένα μονοπόδι ή μόνο ένα νεφρό. Ο Θεός το θέλησε έτσι. Για την καρδιά είπε όχι. Δεν γίνεται να τους δώσω δύο καρδιές. Για το σκότη είπε όχι. Ούτε αυτό γίνεται. Για τα νεφρά όμως είπε θα δώσω στον Ελιχού δύο νεφρά. Για να έχει ένα κεφάλαιο. Ξέρεις τι είναι το κεφάλαιο? Όχι. Είναι ένα μεγάλο ποσό χρημάτων. Και όσοι έχουν ένα κεφάλαιο μπορούν να ρηχτούν στη ζωή και να πετύχουν. Και εσύ θέλεις να πετύχεις? Δεν θέλεις? Ναι. Πού θέλεις να πας? Στην Αγγλία. Δεν ξέρεις όμως να κολυμπάς? Όχι. Και ξέρεις τι παθαίνουν όσοι σαν και εμάς που δεν ξέρουν να κολύμπει όταν πρέπει να περάσουν τη θάλασσα? Όχι. Πνίγονται Ελιχού. Αυτό παθαίνουν όσοι δεν ξέρουν να κολύμπει και δεν έχουν ένα κεφάλαιο. Καταλαβαίνεις τι σου λέω? Όχι. Λοιπόν, θα σας ξαναπώ. Για κοίταξε αυτή εδώ τη φωτογραφία. Αναγνωρίζεις αυτή την πόλη? Όχι. Αυτή η πόλη ονομάζεται Μπέρμιγχαμ και βρίσκεται στην Αγγλία. Α. Για κοίταξε και τούτο εδώ. Τι βλέπεις? Είναι φαρμακείο. Όχι. Είναι δημόσια οριτήρια. Ξέρεις τι είναι τα δημόσια οριτήρια? Ναι. Είναι ένα μέρος καθαρό. Και πάνε εκεί οι πολιτισμένοι άνθρωποι για να κατουρίσουν. Κοίταξε, βλέπεις? Ναι. Και αυτή η γυναικούλα εκεί, ξέρεις τι κάνει? Δεν ξέρω. Τσεπώνει λεφτά Ελιχού. Σε αυτά τα δημόσια οριτήρια πρέπει να πληρώσεις για να κατουρίσεις. Και αυτή η γριούλα που είναι εκεί πάει να βγει στη σύνταξη. Σε ένα μήνα. Και εσύ θα μπορούσες να πάρεις τη θέση της. Όμως, για να φτάσεις στο Μπέρμιγχαμ, μπορείς να πάρεις και το αεροπλάνο. Θα μπορούσα να σε βάλω σε ένα αεροπλάνο. Αν θέλεις. Θέλεις όμως? Ναι. Και θα με πληρώσεις όταν φτάσεις εκεί. Γιατί είσαι πλούσιος Ελιχού. Έχεις ένα κεφάλαιο. Τι κεφάλαιο? Το κεφάλαιο, το ποσό που σου έχει δώσει ο Θεός. Ποιο ποσό? Μιλάω για τα νεφρά σου Ελιχού. Έχεις δύο. Σωστά. Επομένως, το δεύτερο είναι το κεφάλαιό σου. Κατάλαβες τώρα? Ναι.
Διψάς ακόμα? Ναι. Έλα, πιάσε άλλη μια κόκα. Αδέρφια μου, ακούστε. Αχουέτης Μάο. Αύριο θα πατήσετε τη γη της Ευρώπης. Θα δείτε να πραγματοποιούνται τα όνειρά σας. Στο μεταξύ όμως, πρέπει να μείνετε ήσυχοι. Είμαστε 100 άτομα πάνω σε αυτή τη βάρκα. Τούτη τη νύχτα πρέπει να φερθούμε σαν να είμαστε ένας άνθρωπος. Δεν έχει το δικαίωμα κανείς να σταθεί όρθιος. Αχουέτης Μάο. بكرة الصبح بيصير على أوروبا. نحن صارت 200 شخص بالقريب خزة. ولا واحد لازم بيكون واقف. ولا واحد. Αν κάποιος πανικοβληθεί, αν βάλει τις φωνές ή δοκιμάσει να σταθεί όρθιος, έτσι θα το ανοίξω το κεφάλι. Συνεννοηθήκαμε? Γιατί αν σας πιάσει πανικός, κινδυνεύουμε να πατάρει η βάρκα και να βυθιστούμε. Γιατί αν κουνιέστε χωρίς λόγο, κινδυνεύουμε να αναποδογυρίσουμε και να τα τεινάξουμε όλα στον αέρα. Μια χαρά τροφή για τα ψάρια θα γίνουμε. يعني إذا مخرب بدون سبب الكارب في هو وكلنا بيموتوا بيصير أكل مثل سمك. Γι' αυτό αυτή τη νύχτα δεν θα κουνηθείτε ούτε μία φορά. Δεν είναι μακρύ το ταξίδι. Καμιά 15 ώρες θα κάνουμε. Η θάλασσα είναι ήσυχη. Προμήθειες έχουμε. Για 15 ώρες λοιπόν δεν θα κάνετε τίποτα. السفرة منو بي 15 ممنوع تعامل سي ما خادا فيكي عامل سي بين بانيكون عندو صالح إزابتكون إن الكون باخر خال. Έχετε δικαίωμα να προσευχηθείτε, αλλά μην ακούσετε το παραμικρό μούρμουρο και να ξεράσετε έχετε δικαίωμα. Μέσα στο δεύτερο σακουλάκι που σας έδωσα. Για να δω τα σακουλάκια σας. Τα σακουλάκια του εμετού. Φαρζίν ηλκή στένη νάιλον. Ωραία. Όσοι δεν έχουν ταξιδέψει ποτέ στη θάλασσα, να σηκώσουν το χέρι. كيلو أخذ مام سفر بالبحر إرفايدو. Όσοι δεν ξέρουν κολύμπι, να σηκώσουν το χέρι. كيلو أخذ ما بيعرف يسبح إرفايدو. Τέλος πάντων, δεν είναι τόσο σοβαρό. Δεν θα είστε οι πρώτοι που θα μάθετε κολύμπι τη μέρα που θα πρέπει να σώσετε τη ζωή σας κολυμπώντας. Τόσους μήνες χαζεύατε στην παραλία στην Τρίπολη, περιμένοντας να μπαρκάρετε για την Ευρώπη, αλλά δεν μπήκατε στον κόπο να μάθετε κολύμπι. Έχετε όλοι τα σωσίβια σας? كيلو أخذ معه نزاد. Τώρα, κάψατε όλοι τις ταυτότητες και τα χαρτιά σας. Όσοι δεν το κάνατε, σκίστε τα τώρα και πετάξτε τα στη θάλασσα. Ακούτε? الورا لازم خربيتون. ما خادا ممنوع عملو سيماو. Τώρα είστε όλοι ίσοι. Όλοι πρόσφυγες πολέμου. Έγινε σαφής? Δεν θα πείτε πως την πατρίδα σας είναι όλα σκατά και πως τα παιδιά σας πεθαίνουν από την πείνα. Αν το πείτε αυτό, κινδυνεύετε να σας ξαποστείλουν πίσω στη χώρα σας. Στα σκατά δηλαδή. Θα πείτε πως έρχεστε στην Ευρώπη εξαιτίας του πολέμου. Καταλάβατε? كله زي من خرب ولا كلمة مثل بيتكم. إذا بتحكوا شي بدون يرجعوا لبلدكم. تمام؟ Και τώρα ας αλπάρουμε. Σας αφήνω να κατουρίσετε και να αρχίσετε ακόμα μία φορά. Στη συνέχεια θα κρατιέστε. بدنا نمشي بد شوي. آخر مرة فيكم بفوتوا على التواليت إذا بدكم. آخر مرة.
Η νύχτα είναι μακριά και δεν έχω καμιά όρεξη να μου βρωμίσετε το κλεούμενο. Ολοκαίριο να το βλέπετε. Και έπειτα να το ξέρετε. Με μένα είστε πολύ τυχεροί. Δεν έχω χάσει ποτέ άνθρωπο. Πιστεύω στο Θεό εγώ. Και έχω και 4 παιδιά να θρέψω. Και όλο αυτό το κάνω για να βοηθήσω τους απελπισμένους αδερφούς μου. Amen bi Allah. Hue ktir koes. Αν του άρπα λουλάτ. Κίλση hue αμιάμολ. Είναι αψέτικα χουένι. Οκ? Το κάνω γιατί αυτός ο κόσμος είναι στραβοφτιαγμένος. Και θέλω να δώσω λίγο μέλλον σε όσους γεννήθηκαν στο πιο στραβοφτιαγμένο μέρος αυτού του στραβοφτιαγμένου κόσμου. Φύγαμε! Ούμι! Και τώρα το βουλώνουμε. Μόνο η θάλασσα θα μιλάει και ο αέρας. Κάντε την προσευχή σας να είναι γλυκά τα κύματα απόψε. Θα βοηθήσει. Μουχαλάμ σάφερ. Μαμνούα τα άμλουσι, μπαλασότ. Φιν πάνικο να ουσάλα Ιζαμπέτκον ή να ελκούν μπάχαρ χάντιλιο. Στο πρώτο της ταξίδι, παιδιά, στο πρώτο της ταξίδι, όλα πήγαν καλά, κάνε μια ψαλιδίτσα. Όλα πήγαν καλά, κάνε μια ψαλιδιά. Πώς πάει, Ελιχού? Καλά. Θα αρέσει την Ευρώπη? Ναι. Μου είπαν πως φοβήθηκες λίγο στο αεροπλάνο, αλήθεια? Ναι. Μιλάς τώρα λίγα αγγλικά? Ναι. Πώς θα πεις ήμουνα τυχερός? I was lucky. Μπράβο. Είδες που τα μιλάς στα αγγλικά? Yes. Και πώς θα πεις είμαι ευτυχισμένος? I am happy. Μάλιστα. Είμαι περήφανος για σένα, Ελιχού. Μόνο που δεν είσαι πραγματικά ευτυχισμένος, έτσι? Δεν ξέρω. Δεν είσαι. Γιατί σου λείπει η οικογένειά σου. Τους έστειλες καθόλου λεφτά? Ναι. Πόσα? 300 λίρες. 300 λίρες. Μόνο αυτά μπορείς να μαζέψεις 6 μήνες τώρα? Ναι. Είναι λίγα. Πολύ λίγα, Ελιχού. Δεν θα μπορέσεις ποτέ να φέρεις εδώ τα αδέρφια σου και τη μητέρα σου. Μέρα νύχτα να δουλεύεις, δεν θα μπορέσεις να πληρώσεις τα έξοδα ταξιδιού. Ενώ ένα ταξίδι χωρίς ρίσκο. Δουλεύεις και σε πληρώνουν ψίχουλα. Έχεις κάνει φίλους? Ναι. Στο τζαμί? Ναι. Πάντως, να προσέχεις, παιδί μου. Εδώ πρέπει πρώτα να φυλάγεις από τους δικούς σου. Θα είναι καλύτερο όμως αν φέρεις τα αδέρφια σου. Τα αδέρφια σου και τη μάνα σου. Όλοι μαζί θα βοηθά το ένα στον άλλο. Μπορείς να τους έχεις εδώ τους δικούς σου. Σε 3-4 μήνες από σένα εξαρτάται. Και τι να κάνω? Θέλεις να σου εξηγήσω τον τρόπο? Ναι, αφεντικό. Πάλι ο Θεός θα σε βοηθήσει. Γιατί ο Θεός είναι μεγάλος και σε έχει βοηθήσει κιόλας μια φορά. Και αν είσαι έξυπνος, θα σε βοηθήσει και πάλι. Αλλά θέλεις πραγματικά να σε βοηθήσει και πάλι? Ναι. Είσαι σίγουρος? Ναι. Και θέλεις να σου πω τι πρέπει να κάνεις? Ναι. Σήκωσε τα χέρια σου, Ελιχού. Πόσα χέρια έχεις? 2. Για πήδηξα. Σαν να παίζεις μπάσκετ. Πόσα πόδια έχεις? 2. Τα βλέπεις. Ο Θεός σου έδωσε 2 χέρια, 2 πόδια, 2 μάτια. Για να έχω ρεζέρβα. Βεβαίως. Για να έχεις ρεζέρβα και ένα κεφάλαιο. Γιατί έτσι είναι πάνω στη γη. Όλα πουλιούνται και όλα πληρώνονται. Δεν ξέρω γιατί ο Θεός τα έκανε έτσι πάνω στη γη, αλλά έτσι είναι. Ευτυχώς όμως που έχουμε ένα κεφάλαιο. Κλείστε το αριστερό σου μάτι, Ελιχού. Με βλέπεις? Ναι. Κράτα το αριστερό σου μάτι κλειστό και προσπάθησε να περάσεις το κινητό μου στο τηλέφωνο σου. 0049 677 889 87 65. Τέλεια. Είδες πως μια χαρά μπορούμε να ζήσουμε και με ένα μόνο μάτι? Ναι. Λοιπόν, δεν ξέρω. Σκέψου τα αδέρφια σου και τη μητέρα σου σκέψου. Σε κάθε μάτι σου υπάρχει εδώ στην επιφάνεια μια μεμβράνη
μαλακιά και διαφανής και λέγεται κερατοειδής. Και πιάνει 20.000 δολάρια το κομμάτι. Με πιάνεις. Κατάλαβες. Ο Θεός μας θέλησε πλούσιους. Ο Θεός είπε, θα δώσω στον Ελιχού 2 κερατοειδείς, για να έχει ένα κεφάλαιο. Κατάλαβα. Για να μπορέσει να φέρει τα αδέρφια του και τη μάνα του. Άκου στη φωνή του Θεού, παιδί μου. Ο Θεός είναι που σου μιλάει. Ναι. Μα τι κάνεις εκεί, βρεχαζέ? Μη ξοπλές. Ναι. Μ' αρέσει να κλαίω με τα δυο μου τα μάτια. Κλάψτε, κλάψτε. Θες μια κόκα? Πόσοι? 113. 114. Δεν είναι δυνατόν. Μετρήστε πάλι. Λοιπόν πάλι 113. Πάλι 114. Μέτρησες και εμένα? Ναι. Εμένα μη με μετράς. Τότε 113. Καταλάβατε. Υπάρχουν και λαθρέοι ανάμεσά μας. Λοιπόν, ακούστε με καλά. Εγώ τη δουλειά μου κάνω. Δεν έχω τίποτα με κανέναν. Κανέναν δεν μισώ. Πιστεύω στο Θεό. Αλλά δεν μ' αρέσει να με κοροϊδεύουν. Ξηγηθήκαμε. Φατμά, τι λες? Ναι, αφεντικό, ναι. Ξηγήθηκα καλά? Ναι. Αλή, νομίζεις πως με κατάλαβαν όλοι? Ναι, αφεντικό, ναι. Άρα υπάρχουν ανάμεσά μας 13 άτομα που δεν έπρεπε να είναι. 13 άτομα που τρύπωσαν εδώ κρυφά χωρίς να πληρώσουν. Έγινα σαφής. Γιατί δεν απαντάνε, Φατμά? Γιατί φοβούνται, αφεντικό. Νιώθουν πως κάνανε λάθος. Μεγάλο λάθος. Πες τους πως όσοι δεν έχουν πληρώσει, δεν έχουν τίποτα να αποδειχθούν. Κίλου άχαντ μαντέφα, μαπχαφ. Τους το είπες? Ναι, αφεντικό, τους το είπα. Όσοι δεν έχουν πληρώσει, να σηκώσουν το χέρι. Κίλου άχαντ μαντέφα, ηρφαΐντου. Μετρήστε. Φατμά, Αλή, πόσοι σηκώσαν τα χέρια? Πάλι 113. Πάλι 113. Δεν είναι καλό αυτό. Δεν είναι φυσικό. Ακούστε με καλά. Κινδυνεύουμε όλοι να φουντάρουμε. Το καταλαβαίνετε αυτό? Δεν γίνεται να είμαστε πάνω από 100 άτομα σε αυτή τη βάρκα. Το αντιλαμβάνεστε αυτό, ηλίθιοι? Είμαστε πάρα πολύ σε αυτή τη γαμημένη τη βάρκα και κινδυνεύουμε όλοι να ψοφήσουμε γιατί 13 καριόλιδες, 13 βλαμμένοι τρύπωσαν εδώ κρυφά χωρίς να πληρώσουν. Φατμέ, πες τους πως θα ψοφήσουν όλοι. Λέκη, κίλου άχαντ μπιμούτ, η ζαμάπ τέχκι μας μπουτ. Λάζεμ μπρου χαλά. Λοιπόν? Λοιπόν, δεν ξέρω τι να κάνω, αφεντικό. Είναι φοβισμένοι. Προσεύχονται, να τους. Δεν τους βλέπεις? Προσεύχονται. Ακούστε με εδώ. Δεν βοηθάει να προσεύχεστε. Ο Θεός μπορεί να κάνει πολλά πράγματα, αλλά τη μηχανή δεν τη βάζει μπροστά. Και δεν μπορούμε να προχωρήσουμε γιατί η μηχανή βουλιάζει. Και ο Θεός δεν είναι μηχανικός. Και δεν είναι και πιτόνικ βενζίνης. Και τη βενζίνη θα την κάψουμε γρηγορότερα γιατί είμαστε πάρα πολλοί. Οπότε, 13 άτομα από εσάς πρέπει να εγκαταλείψουν τη βάρκα. Και δεν είναι επειδή δεν πληρώσατε. Και να θέλατε να πληρώσετε πλέον δεν έχει καμία σημασία. Είμαστε υπέρβαροι. Τελεία και παύλα. Όσοι δεν έχουν πληρώσει, να φουσκώσουν τα σωσίβια τους και να πηδήξουν στη θάλασσα. Φατμά, ναι. Πες σε αυτά τα ζώα που πήγανε κρυφά πως έχουν κάνει μεγάλο αμάρτημα. Ο Θεός δεν τα σωρνάει τέτοια. Εδώ μέσα υπάρχουν οικογένειες.
Παιδιά, άνθρωποι που δούλευαν σε όλη τους τη ζωή για να περάσουν στην Ευρώπη. Δεν είναι σωστό να κινδυνεύσουν. Από τότε που κάνω αυτή τη δουλειά, δεν έχω χάσει ούτε έναν άνθρωπο. Ούτε ένα παιδί. Και σας έχω προειδοποιήσει όλους από την αρχή. Τους λαθρέους θα τους φάει η θάλασσα. Πες σου στα όλα, Φατμά. Ναι. Λέκη, κύλου άχατ μαντέφα, λάζε μπρούχαλα. Ελκύμπα μπιμούτ κύλνα μην καλέμ χαζέ πάιτα. Φατμά, εσύ ξέρεις σε ποιους πρέπει να δώσουμε τα σωσίδια? Ναι, νομίζω πως ξέρω. Δώστε τα. Σταματήστε τα κλάματα! Σταματήστε, σας λέω! Θα τον νευριάσετε ακόμα περισσότερο! Πριν έπρεπε να κλαίτε. Έλα, αδερφέ. Βάλτο. Όχι έτσι, όχι έτσι. Το κεφάλι παίρνα πρώτα. Μπράβο, αδερφέ, κατάλαβες. Δυστυχώς, φίλοι μου. Με αυτά τα γυλαίκα θα κρατήσετε σαν 24 ώρες. Θα έχετε όλο το χρόνο να προσευχηθείτε. Λοιπόν, θα πηδήξετε ή θα σας πετάξω εγώ? Το τέταρτο ταξίδι, παιδιά, το τέταρτο ταξίδι. Ουλιάσε στα βαθιά, κάνε μια ψαλίδιτσα. Ουλιάσε στα βαθιά. Πώς είσαι? Καλά. Με θυμάσαι? Ναι. Δεν χαίρεσαι όμως που με βλέπεις. Δεν ξέρω. Καλά είσαι? Δεν ξέρω. Ναι. Μια χαρά είσαι. Έχεις δουλειά. Όλη σου η οικογένεια είναι εδώ μαζί σου. Είσαι πολύ καλός γιος, Ηλίκο. Ναι. Και καλός αδερφός είσαι. Ναι. Για κοίταξε με εδώ στα μάτια. Απίστευτο, Λες και δεν υπάρχει καμία διαφορά. Τι διαφορά? Τα μάτια σου, το δεξί με το αριστερό. Δες και είναι ολόιδια. Δεν είναι όμως. Ναι, αλλά εξωτερικά δεν φαίνεται τίποτα. Μοιάζουν και τα δυο τέλεια. Ναι, αλλά δεν είναι. Δεν έχει σημασία. Ούτε τα αδέρφια σου το κατάλαβαν. Σωστά? Ναι, αλλά η μάνα μου το κατάλαβε. Εντάξει. Η μάνα σου το κατάλαβε γιατί σε έφερε στον κόσμο. Έτσι είναι με τις μανάδες. Πάντα κόβει το μάτι τους. Θέλω να σου πω κάτι, Ηλίκο. Αυτό που έκανας, το ξέρουν. Πάει να πει. Σε σέβονται και σε αγαπάνε. Γιατί νοιάζεσαι τους δικούς σου ανθρώπους. Δεν ξέχασες τα βάσανα των δικών σου ανθρώπων. Όχι. Αυτοί λοιπόν οι άνθρωποι που σε σέβονται και σε αγαπάνε θέλουν να σε ρωτήσουν κάτι. Γι' αυτό με στείλανε να σε βρω. Δεν είσαι υποχρεωμένος να απαντήσεις αμέσως. Μόνο να σκεφτείς. Να σκεφτείς την ερώτηση και να σκεφτείς τα άλλα σου αδέρφια. Αυτά τα αδέρφια που ούτε τα γνωρίζεις, αλλά είναι μεγάλη σου οικογένεια. Καταλαβαίνεις? Όχι. Δεν καταλαβαίνεις τώρα, αλλά θα καταλάβεις. Γιατί κι άλλοι άνθρωποι που υποφέρουν έχουν την ανάγκη σου λίγο. Και ξέρουν πως μπορούν να βασιστούν πάνω σου. Ξέρουν πως πιστεύεις στο Θεό και θα είσαι έτοιμος όταν θα έρθει η μέρα να τους βοηθήσεις. Μα δεν μπορώ να βοηθάω όλο τον κόσμο. Και όμως μπορείς. Μπορείς να κάνεις κάτι πολύ μεγαλύτερο από ό,τι έχεις κάνει μέχρι σήμερα. Γιατί η ψυχή σου είναι ευλογημένη. Και ο Θεός είναι μαζί σου. Το ξέρεις. Ο Θεός σου δώσε 2 πόδια, 2 χέρια, 2 μάτια. Ναι, αλλά είναι για να μπορούμε να ζούμε. Βεβαίως. Ο Θεός σου τα έδωσε όλα αυτά για να μπορείς να ζεις. Αλλά και για να μπορείς να βοηθάς τους άλλους. Καλά. Και ξέρεις, ο Θεός σου δώσε κάτι ακόμη. Τι? Σου δώσε 2 ζωές, Ηλίκο. Όχι. Ναι. Ο Θεός σου έδωσε 2 ζωές. Γιατί σε αγαπάει και ήθελε να είσαι ευτυχισμένος.
Ξέρεις τι είπε ο Θεός θα σε έφτιαχνα? Στον Ελικό θα δώσω 2 ζωές. Μια ζωή εδώ στη γη και μια άλλη στον παράδεισο. Δεν το ξέρεις? Ναι, όχι, δεν το ξέρω. Γι' αυτό είμαι εδώ. Για να στο θυμίσω. Γιατί είσαι πλούσιος Ελικού. Έχεις 2 ζωές. Μια ζωή εδώ που είναι όπως είναι και μια άλλη ζωή. Ωραία ζωή και αιώνια. Είσαι σίγουρος, αφεντικό? Πολύ σίγουρος. Και εσύ πρέπει να είσαι σίγουρος. Γιατί είσαι ένα καλό παιδί που κάνει την προσευχή του και σκέφτεται τα αδέρφια του που υποφέρουν. Όχι. Αυτή την ερώτηση θέλω να σου κάνω, Ελικού. Όχι. Αφού έχεις 2 ζωές, δεν θέλεις να δώσεις τη μία για τα αδέρφια σου που υποφέρουν? Άγιος σκατιάρη! Μα τι έκανα! Δεν ξέρεις τι έκανες! Όχι, αφεντικό! Θα σου σκοτώσω, ρε, θα σου σκοτώσω! Πείσουμε, αφεντικό! Θα σε πνίξω, ρε, με τα ίδια μου τα χέρια θα σε πνίξω! Έχω παιδάκια, αφεντικό! Α, έχεις και παιδάκια! Ναι! Πόσα έχεις? 3! Δεν θα τα ξαναδείς, ρε, γιατί είσαι τελειωμένος, ρε! Μα γιατί, αφεντικό, γιατί? Γιατί? Τολμάς και ρωτάς το γιατί? Πού σου είπα να αγοράσεις το σωσίβι, Τι? Το σωσίβι, ρε παλιωμαλάκα. Πού σου είπα να τα αγοράσεις? Εκεί που πάω πάντα, αφεντικό. Εκεί που πας πάντα. Τολμάς ακόμα να μου λες πως τα αγόρασες εκεί που τα παίρνεις πάντα? Όχι. Δεν τα αγόρασες εκεί που τα παίρνεις πάντα. Τα αγόρασες φθηνότερα, Ναι. Και τσέπος τη διαφορά, έτσι? Ναι. Και πόσα έβγαλες? Δεν ήταν πολλά, αφεντικό. $5 το σωσίβιο. $5 επί 100 μας κάνουν $500, οπότε... Να τα λεφτά σου. Τα δίνω όλα. Να τι τα κάνω εγώ τα δολάρια σου, ρε. Να ρε, θα τα φας, ρε, θα τα καταπιείς, ρε. Α, είναι νόστιμα τα $500. Λέγε, ρε. Τι ψέματα να μου πεις, ρε. Αφού είσαι τελειωμένος, ρε. Δεν μου αξίζει αυτό, αφεντικό. Α, δεν σου αξίζει. Και τα παιδιά που τους έδωσες τα σωσίβια μαϊμούδες, τους άξιζε? Τι? Δεν το ήξερες. Δεν το ήξερες πως τα φτύνωσες κάτω σωσίβια που αγόρασες. Ήταν ψεύτικα μαϊμούδες. Όχι. Πως τα ψεύτικα σωσίβια δεν επιπλέον. Ούτε αυτό το ήξερες. Και τώρα το ξέρεις. Κοινά τα σκατογυλαίκα που αγόρασες για σωσίβια, θα σε βάλω να τα φας ένα-ένα. Όλα θα τα καταπιείς. Όχι. Γιατί αυτά τα γυλαίκα δεν επιπλέουν. Αντίθετα, βαραίνουν το σώμα και σε τραβάς στον πάτο μια ώρα αρχίτερα. Δεν μοίρασες σωσίβια. Τάφους μοίρασες. Και λες πως πιστεύεις στο Θεό. Σε τι Θεό πιστεύεις?
Δεν την κέρνει πουνιά. Α, ναι. Γεια σας, παιδιά. Ευχαριστήρια. Καλά. Τους δίνουν συγχαρητήρια και τέτοια. Έλα τα δολάρια. Έλα τα ντόλαρς. Και τα καρπούζια μετά.